μου τον Χαράλαμπο για πρώτη φορά σε ένα βίντεο του Ιορδάνη και ό,τι μας πει άλλος θα πρέπει να το κάνουμε. Όποιος δεν το κάνει, κάνει αποκλειστικά το challenge. Τέλος. Και τώρα γράψτε κάτι στα σχόλια. Μπορεί να πω εγώ κινημένα. Συγγνώμη, δεν το ξέρω. Κάντε like και subscribe. Βέβαια, μόνο Ιορδάνη channel. Αυτό είναι ένα special βίντεο από τους 100 subscribers. Ναι. Και τώρα θα δούμε ποιος θα ξεκινήσει πρώτος με πέτρα μόλι ψαλί και χαρτί. Ωραία, έλα στον καναπέ. Κάτσε. Έλα. Λοιπόν, έλα. Πέτρα, μολύβι, συγγνώμη. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Άρα ξεκινάω πρώτος. Λοιπόν, άκου. Μην το έχεις το χέρι σου, έτσι, βάστα την κάμερα έτσι. Εντάξει, γιατί παιδιά είναι καινούριος, συγγνώμη. Βάστα έτσι την κάμερα, όχι έτσι, ωραία. Οκ. Άρα, εγώ σου βάζω. Σου λέω να πας στην κουζίνα, να πάρεις ό,τι φαγητό έχεις, όχι όλα, ένα, και να το ρίξεις σε δωμάτιο που είναι εκεί η μαμά σου ακριβώς τώρα. Δέχεσαι το challenge? Όχι πάνω τους όμως. Όχι, απλά να το ρίξεις στο δωμάτιο. Αλλά να με δείχνεις κοντά μου. Ναι, οκ. Όχι να μπαίνεις μες στο δωμάτιο. Ας πούμε μπορείς να πάρεις και πατατάκια. Μπορώ να πάρω πατατάκια. Ό,τι θες. Καλύτερα από μήναν. Απλά αυτές να φας βάλτε σε μια παιδιά, κάντε ησυχία. Τρέχουμε! Παιδιά! Είναι εσένα που δείχνεις, ρε, εμένα δείχνει. Ναι, εγώ θα είμαι εγώ, γιατί παιδιά παντόφλα θα φάμε. Αλλά είμαστε Κυπραίοι, αλλά τέλος πάντων. Πρώτο challenge στα winner, κόλλα 5. Κόλλα 5. Τώρα εσύ τώρα πρέπει να βάλεις ένα challenge. Για πες. Κύριε Χαράλαμπε, αγχώνομαι. Θα με αφήσεις να σε χτυπήσω. Πού? Με την μπάλα πάνω στο κολλή. Εδώ. Με το χέρι σου. Το πόδι μου! Αλλά όχι δυνατά. Ας πούμε, δεν μπορεί να μου κάνεις έτσι με το πόδι σου, γιατί θα σπάσω κανένα πόδι. Όχι, ας έχω. Άντε, Με κάνε. πάτσο. Με πάτσο. Please, όχι δυνατά. Θέλει να χάσεις τίποτε. Όχι, άντε. Έλα. Μην έτσι. Όχι δυνατά, σε παρακαλώ. Θέλεις να χάσεις τίποτε. Όχι. Και είναι λίγο πίσω. Όχι δυνατά, σε παρακαλώ. Πρέπει ξαναπέ μου τι θέλεις. Δυνατό, σας παρακαλώ. Πέ μου ξανά να που θέλεις. Κουπός είσαι. Δεν θέλω δυνατόν. Δεν πόνες, αλλά... Περίμενε ρε, έχω άλλο 2 ευκαιρίες. Δεν το έχουμε πει αυτό. Άντε τελειώνε λοιπόν. Πέ καλή στην κάμερα πρώτα. Καλή μου τύχη, sub και like. Να φύγεις. Εγώ άλλο μου. Όχι, παιδιά, αδικία είναι αυτό. Παιδιά, αυτό είναι αδικία. Φυσικά είναι αδικία. Εντάξει, είναι αδικία, sorry. Άρα, Απλά ήθελα να σου κάτσω. Επειδή έκατσα σου δαμέ ρε, όχι δαμέ. Τώρα θα δει τι θα του κάνω. Δώσ' μου την κάμερα. Περίμενε, να σε τραβώ πρώτα, να ακούσω να μόνος. Άρα, τώρα Πέ τσάσου η δόκο. τι θα κάνω. Τι θα κάνω Θα εγώ. όχι, εγώ τώρα πρέπει να σου πω κάτι να κάνω. Ναι, τι να κάνω εγώ. Ναι. Γύρνα πίσω με το ποπιδάκι σου. Θα σου ρίξω μπάλα πάνω στο ποπιδάκι σου. Είτε μπάλα είτε κλωτσιά. Θα βάλω και θα κάνω το αντεπαμπλό δίεξε κάτω. Αντεπαμπλό του κιθεμπλό. Αντεπαμπλό του κιθεμπλό. Μπλιμ μπλομ. Όταν πας εκεί στη Βόρεια Αμερική. Άρα με μπάλα θα σε χτυπήσω. Ρε.
Στη Ράση. Όχι στον κόνο. Λοιπόν, Παιδιά, στη Εύη, στη Ράση. ναι, στη Ράση. Λοιπόν, περίμενε να βάλω Τώρα- κάπου την κάμερα. Βάλτε την κάμερα. Να με κλείσει. Παιδιά, όταν στελήσουμε λίγο συγγνώμη, προσπαθούμε να μην χαλαστεί το τάμπλετ. Στη Ράση είναι, ναι. Όχι, περίμενε. Τι είναι, λίγο βαμμένα να φανέλει. Βαμμίζει. Εδώ βλέπετε ότι κρατά την μπάλα. Εδώ, έλα. 3, 2, 1. Τα κατάφερε. Να πιάσω εγώ την άλλη. Όπα! Παιδιά, όσοι θέλετε να γραφτείτε μπάλα και σας από το γέρι, δείχνε με, αφού μιλάω. Θέλετε να γραφτείτε μπάλα, έχει απέναντι μια σχολή μπάλας, όσοι θέλετε να πάτε και είστε από Κύπρο, γιατί εμείς είμαστε, δεν ακούω, από την Λοιπόν, έλα, σειρά. Εσύ μου βάλει challenge τώρα. Βάλει Το challenge. δικό μου challenge είναι ότι πρέπει να μου κάνεις μασάζ στα πόδια. Και όπως και σου φτιάχνουν τα υπέτσες σου. Όχι. Μην δείχνεις το πάτωμα. Άρα, βάζ την κάμερα εδώ. Το Θεό μου. Όχι, μην βάλω τα μέσα στη στίχη. Οκ. Αλλά μόνο για 2 λεπτά, εντάξει. Εντάξει. Άντε, ξάπλωσε. Και μετά οπωσδήποτε θα πληθώ. Ένα λεπτάκι. Να δω τι ώρα είναι. Είναι 2 και 33, άρα και 35 θα σταματήσουμε. Άντε, δεν γίνεται να μου μασάζ. Άντε. Και στα αυτιά ρε μωρέ. Παιδιά, μην το δοκιμάσετε, το κάνουμε εμείς για να μην το κάνετε εσείς. Ρε, ακόμα 1 λεπτό έμεινε, είναι και 34. Τέλειωνε. Αλλά θα κάνουμε μου, στάζουμε. Sorry. Σε βλάκασα. Ήβρε, τι μου βάζεις να κάνω. Μετά θα δεις τι θα σου βάλω που αν δεν το κάνεις κλείνει το βίντεο. Και δεν σας το είπαμε. Όποιος δεν το κάνει αυτό, Θα έχει punishment. όποιος δεν το κάνει αυτό, ας πούμε αν του βάλω κάτι εγώ και δεν το κάνει, το βίντεο κλείνει απευθείας. Άντε, χαλό 30 δευτερόλεπτα μήνα. Τώρα κάνουμε έναν καλό μασάζ. Όχι να τα ρίχνει. Stop! Ρε, βρωμιάρι! Stop! Είναι και 35. Έλα! Κοιτάξτε! Αλλά 20 δευτερόλεπτα ρε! Κοιτάξτε μέτρα. 29. Τι ώρα? 19. 18. 17. Πιο δυνατά! 20. Τι 20 λέω? Άντε! 9. 8. Ωραίο μασαζάκι. 6. 5. 4. 3. 2. Να πω να πληθώ απευθείας. Παιδιά, δεν είμαι τόσο βρωμιάρης. Ναι. Βοηθάτε με. Και ένα λεπτό. Πού έχεις πάει? Μα αυτό που σου έχω βάλει. Πού θα μου βάλεις? Θα κλάψω. Ναι. Περίμενε. Λέω εγώ Περίμενε να σε τραβώ. Να στάσω τα παπούτσια μου και στις παντοφλές μου. Άντε. Πρέπει να πετάξεις το αγαπημένο σου Prime. Κάτω! Ναι. Και μετά που θα βρεθούμε, αν είναι εκεί, θα πρέπει να το πάρεις. Ή αλλιώς κλείνει το βίντεο κατευθείαν. Τώρα ακόμα βρωμούν λίγο τα χέρια μου. Οκ, να το κάνω. Έλα. Χαρέ. Λοιπόν, πιένεις στον μπαλκόνι πρώτα. Όχι, είναι τραβάτια μου. Το αγαπημένο του παιδιά είναι το μπλε. Όχι, το κόκκινο. Το κόκκινο. Άνοιξε.
Ένα λεπτό και μετά να ανοίξω. Βρε μπρο, δεν ανοίγει. Α, εντάξει. Έλα. Θα πάρει το κόκκινο και θα το ρίξει κάτω. Για τώρα δεν πολύ φαίνεται. 1, 2. Α, είναι εδώ. Ναι. Ω, το Prime! Η κάμερα. Το Prime, παιδιά! Παιδιά, αυτό είναι prank! Prank τούτο! Γιατί είναι prank. Τώρα να σου πω στο τέλος του βίντεο. Εντάξει, αλλά θα είναι ανοιχτή και η κάμερα. Yep. Για βάλε μου τσάι. Να δεις το prank! Δεν θα σ' αρέσει, λοιπόν. Θέλω, λοιπόν, επειδή βάλεις με να πετάξω Prime, θέλω να με αφήκεις να σε σύρω πας στον καναπέ δυνατά με τα μούτρα. Τι εννοείς, να έρθει και να μου κάνει. Απορώ, μάμα μου. Αυτή είναι η δουλειά μου. Άμα δεν Γύρνα, γίνεις αυτή τη δουλειά και πας στη μάχη, μωρή σου. εγώ τον αφήσω στα μάτια μετά. Αλλά όχι παιδιά, απλά έτσι να το κάνω. Γύρνα. Ρίνια, μην με μπορείς, γιατί να με κλωτσίω πιο. Παιδιά, κράτησα να δει, έκαμε κράκι, θα μου σπάσει τη ράγια αυτός ο μεθυσμένος. Εγώ τώρα, δεν θα παίξουμε πιο. Όχι, πλάκα κάνω. Τώρα σου βάζω εγώ challenge. Σου βάζω εγώ challenge. Το challenge νούμερο 2. Να μου δώσεις ένα από τα 2 Funko Pops σου. Στο τέλος του βίντεο. Δεν μου το δώσεις, θα χάσεις. Και θα κλείσει εδώ και τώρα το βίντεο. Η Ιορδάνη δε με. Δώσε μου το. το Funko Pop. Ναι, Γιατί μου είπες η Ιορδάνη και... έτσι. Αγάπη μου. Για βάλ' το μέσα στη τσάντα μου. Χαχα και ρε το Prime μου ρε! Τι Prime? Δώσ' μου το Prime μου ρε! Το δικό μου ρε! Ναι. Έλα, φέρτη κάμερα. Φέρτη! Παιδιά μου το έδωσε αυτό ρε! Έλα, περίμενε. Έλα σου πω. Θες να σου πω το prank τώρα? Ναι. Λοιπόν, περίμενε. Πρώτα, θέλω να πιάσεις την κάμερα. Οκ. Να πάει τσάμε στο παραθύρο. Οκ. Και μείνε έτσι. Ναι. Χωρίς να δεις πίσω, γιατί περιμένεις μια ωραία έκπληξη. Μπορεί να σου πω και μπλε. Αν δεν δεις. Θα δω. Είναι δεις, γιατί δεν θα έχεις με prank. Παιδιά, τι σκατήστε για αυτό το μυαλό του πια. Πήγανε νομίζω στην τουαλέτα, μαμά. Κάνω λίγο τουαλέτα. Κατάλαβα να το βάλεις μες στη λεκάνη. Δεν κάνει ρε σου. Να μείνω γυρισμένος. Όχι, ναι, μείνε. Ναι. Γιατί πρέπει να κάνω λίγο πιπί. Έλα κλείσε την πόρτα. Θα μιλήσω. Bye. Παιδιά, θα σκαμάρω λίγο και θα δω τι κάνει. Πήρε όλα τα πράγματα που τα βάλε, αλλά είμαστε και να μην τα ανακαλύψει. Το μέλλον και εσύ. Είναι χαρούμενος που θα μπω στο YouTube. Όχι! Γύρνα. Λοιπόν, έλα. Θυμάσαι που σου έλεγα το Tropical Punch, ναι. Τι πράγμα? Θυμάσαι που σου έλεγα το κότσινο, ναι. Ναι. Περιμένεις ένα μεγάλο δώρο. Στην τουαλέτα. Όχι. Πού? Ναι. Λοιπόν, θυμάσαι που πέταξε το Prime μου το κότσινο. Ναι. Ήταν το δικό σου. Δεν πειράζει να μου δώσεις τα άλλα. Δεν θα σου δω. Να μου δώσεις. Θα σου δω. Να μου δώσεις. Θα σου δω. Να μου δώσεις. Αν θέλεις, Ιορδάνη! αν θέλεις, που να φεύγεις να παίζεις να το πιάσεις. Παιδιά, για να βγούμε λίγο έξω να δούμε τώρα που είναι. Φέρτε η κάμερα να δείχνω εγώ. Έλα. Εγώ να δείχνω. Εκεί είναι ακόμη.
Παιδιά, δεν ξέρω αυτό είναι. Τα βλάκα σου πίσω. Να Παιδιά, ελπίζω να μην το κάνει. Να μην είναι εκεί. Αλλά θα φύγει, θα μου δώσει το άλλο, το ξέρει. No. Λοιπόν, εγώ σε βάζω τώρα, και θέλω να μου πεις ποιο είναι το άλλο σου πράγμα τώρα. Όχι. Ωραία, εγώ στην τουαλέτα. Πήγαινε. Πού έχεις βάλει? Κάπου. Ένα στην τουαλέτα. Πού? Άλλο. Πού το έβαλε? Να το πιάσεις το δικό σου που θα Πού φεύγεις. έχεις βάλει όλα τα πράγματα? Πάμε. Ναι, εγώ τώρα. Άντε, λοιπόν, σειρά μου να σου πω. Όχι, εγώ τώρα. Έχεις το θάρρος. Όχι το θάρρος, τι λέω. Βλέπεις αυτόν εδώ το short. Ναι. Πρέπει να το βάλεις στη λεκάνη για 10 δευτερόλεπτα. Μα είσαι ηλίθιος. Ναι. Οκ. Τώρα να δεις πώς να σου πιω μια μεγάλη εκδίκηση. Λοιπόν. Ιορδάνη, δε. Πήγαινε. Περίμενε, βάζ' την κάμερα κάτω γιατί πέλε, πρέπει να πω κάτι. Πέλε. Πάμπος. Ανάποδα. Ένα λεπτάκι, guys. Αχ, οκ. Αναγκαστικά να το κάνω. Για 10. Για 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τώρα πρέπει να τον καθαρίσουμε. Με σαπούνι. Τι του βάζω να κάνει. Είναι τρελό. Τώρα να χάσεις το challenge. Εγώ, ό,τι και να μου βάλεις. Φέρ' την κάμερα. Έλα. Φέρ' την κάμερα. Έλα, δεν θα πω πάει. Περίμενε. Χαραλάμπε. Πού είναι η κορμίτη σου? Θα σε βάλω τους σπάσεις. Πού είναι η κορμίτη σου? Ξανά. Κάρ' τους όλους τώρα. Όλους. Λοιπόν, αυτός δάμε. Πιάσ' την κάμερα. Λοιπόν, τους βλέπεις, ακολουθάμε. Στο toilet. Αλλά δεν θα τους βάλουμε μέσα. Κάτι άλλο. Σε παρακαλώ, μην τους πάρεις σε σωλήνες που είναι το νερό και μην βάλεις στο καζανάκι. Σε παρακαλώ, να μην είναι αυτό. Εγώ δεν σίγουρα να το πατήσεις. Τι θα κάνει? Θα τους βάλω μες στην τουαλέτα, αλλά δεν θα το τραβήσω. Μικροί είναι, θα βουλιάξουν. Δικό μου πρόβλημα. Καλά, κοίτα, μόνο τους μεγάλους. Εντάξει, αυτούς όχι. Όχι τον Οράια, σε παρακαλώ. Κάνεις το Εντάξει. challenge. Όχι. Ωραία. Έλα, τραβά τι λεκάνη. Αλλά... Έλα, μου το καθαράει τώρα. Όχι, σε παρακαλώ. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Κόμμα. Πιάστος τώρα ρε να μάθεις. Με μπλέκεις με μένα. Να μάθεις. πάρω εκδίκηση. Χαρά να με ευχαριστούς. Έβαλα το μες στη λεκάνη λίγο. Είσαι βλάκας. Άντε, πάω από εκεί, και εσύ. Και εσύ, κάμε τα δικά σου πράγματα. Άντε, bye bye. Θέλω μια πετσέτα. Όχι, θα έχεις πετσέτα. Όχι, ναι. Το challenge μου είναι να μου δώσεις μια πετσέτα. Κι στην τούτη. Βλάκα, δεν είναι αυτό το challenge μου. Φέρει και μόνοι κάνουν τούτο. Αυτό όλο είναι για τον κορμίδι ή για το prime? Περίμενε να χάσεις τους δυο σου. Όχι. Λοιπόν. Όχι, και μέσα τσάντα. Δεν ξέρω τι σε πιάνω. Παπαγί. Ρε, στο, ρε, Yay! Ναι, ρε.
Ναι, σούκα. Άντε. Είπαμε, είσαι σκάμε. Ναι. Γιατί έπρεπε να τους βάλω όλους. Απλά ήθελα να σου κάνω. Ήθελα να σου κάνω φάρσα. Γιατί εσύ βάλες με να πετάξω ένα τεράστιο. Άντε. Εγώ τώρα λατρεύω λίγο βρεμένος. Μην πιάσεις την κάμερα τώρα. Το challenge είναι να πάει να βγεις έξω από την πόρτα Οκ. και να πας να μου φέρεις το prime. Είτε χάνεις είτε όχι. Αλλά πρέπει να μην τραβάς πολύ να έρχομαι κάτι γι' αυτό να έρθεις μαζί μου. Άντε. Όχι, θα σε τραβώ από το μπαλκόνι. Άιντε. Αλλά με τα prime θα στο... Όχι, θέλω Το tablet μου να το πετάω μαζί μου. να. Παιδιά, ακούστε, αλλά θα και εσείς και εσύ τα prime και τα παιχνίδια μας δεν τα ξαναβάζουμε ποτέ, δεν τα ρίχνουμε κάτω, ούτε θα δίνουμε. Εσύ φταίεις. Ναι, εγώ για μία πλάκα, αλλά ούτε το. Αλλά παιδιά, αυτά απαγορεύεται να ξανακάνουμε. Όποιος κάνει απλά θα χάσει το challenge. Είτε να πετάξουμε, είτε να δώσουμε, είτε να βάλουμε στη λεκάνη. Αυτά τώρα απαγορεύονται. Οκ. Άντε πάμε. Άντε έλα. Θέλω να περιμένεις την πόρτα. Βασικά όχι. Ξέρεις που θέλω να περιμένεις. Σιγά σιγά να μην μ' ακούσει η μαμιά. Λοιπόν, έλα. Θέλω να με περιμένεις. Όχι, θα σε βάλω κάτω. Θέλω να με περιμένεις. Δάμε. Αν δεν μείνεις, χάνεις το challenge. Πρέπει να με περιμένεις, ωραία. Μείνε. Έφυγα κάτω. Ναι, να το σκάλες. Αλλά αν αφήσεις έξω, πόσο σάβα. Τι? Να κλειδώσεις και μου κάνεις πάση, θα πόσο σάβα. Οκ, στον κάμεραμαν μου. Κάμεραμαν μου. Αλλά αν θα περιμένεις δάμη, αν δεν περιμένεις και με κλειδώσεις, είσαι σκάμερ. Είσαι το μπαλκόνι, γιατί το κάνουμε ποτέ στο μπαλκόνι. Σίγουρος? Οκ. Μην πεις ψέματα όμως. Ωραία. Μπράβο, κάτσε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τώρα θα πω τι. Αλλά μπορούμε να πάμε στο μπαλκόνι. Nope, είχα μείνει στο challenge. Λοιπόν, παιδιά, πάμε κάτω τώρα να πάρουμε το prime του. Χαραλάμπε! Είσαι εδώ, ναι? Ωραία. Νομίζω ότι είναι στη κάμερα αυτός. Ωραία, είμαι κάτω τώρα. Πού είναι το prime? Παιδιά, πού είναι το prime? Πού είναι το prime? Παιδιά, πού είναι το prime? Πού είναι το prime? Να το. Να το, prime. Πήραμε το prime. Πάνω τώρα. Στο χαραλάμπο. Κάμε πάνω. Γάμο το. Επέσαχαμε. Έλα. Πού είσαι? Το prime. Oh my god. Παιδιά, μπορούσα να μπω μες στην πόρτα και πέσαχαμε. Ενώ δεις το βίντεο. Αριστερά με πράσι, να καθούν και δεν το ξανακάνουμε. Εντάξει. Με κουράστηκα. Έπαιζα και χάμε. Ευχαριστώ όμως. Μετά γιατί φέρει το πράσι, δεν θα σου κάνω κάτι. Πώς καλό. Γιορτάνη, βάλε την κάμερα πάνω σου. Όχι να με τραβάω. Πάνω σου να την τραβάω. Να την γυρίσεις και να σε τραβάω. Εντάξει. Παιδιά, εσύ μου βάλει challenge και μετά θα σου βάλω κάτι καλό, όχι κακό. Ωραία, λοιπόν. Επειδή με πήρες κάτω, θα πάρω το prime. Θέλω να ασχίσεις τα βιβλία των αγγλικών σου για την τσάντα σου. Χάνεις.
Χάνεις. Λάλα, να αλλάξουμε γιατί αυτό είναι... Άντε παιδιά, like, subscribe και να λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Τι. Άκου, αν μου βάλεις κάτι άλλο, για κλείσει το βίντεο είναι ανοιχτό ακόμα. Ανοιχτό. Αν μου βάλεις κάτι άλλο, μετά που θα παίξει η σειρά μου, θα το παίξεις εσύ. Όχι. Για ακόμα 3 φορές να παίξεις εσύ για... Όχι. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Σαπκελάει. Περίμενε εγώ να κάνω το outro. Οκ. Άντε, νίκησα. Επιτέλους, παιδιά, νίκησα αυτό το challenge. Όχι, περίμενε. Άμα πάω και σκίσω στο ένα κομμάτι της κόλλας, θα μετρήσει. Όχι. Άντε, τι. Ένα λεπτάκι. Τράβα. Οκ. Αυτό. Άκου, μπορεί να σκίσω τόσο κομμάτι. Όχι, όχι. Άντε, χάνεις το challenge. Άντε, λοιπόν. Μπρα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσει. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο. Θα φτιάξετε ένα link και τα λέμε.